Ο Φιντέλ Κάστρο ήταν κουβανός επαναστάτης και πολιτικός, ο οποίος κυβέρνησε την Κούβα ως πρωθυπουργός από το 1959 έως το 1976 και στη συνέχεια ως πρόεδρος από το 1976 έως το 2008. Πολιτικά, μαρξιστής, λενινιστής, υπηρέτησε επίσης ως ο πρώτος γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κούβας από το 1965 έως το 2011. Ο Φιντέλ Κάστρο γεννήθηκε στις 13 Αυγούστου 1926 και πέθανε στις 25 Νοεμβρίου 2016. Ένας από τους λιγοστούς και επιστήθιους φίλους του ήταν ο Ντιέγκο Μαραντόνα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το συγκλονιστικό αποχαιρετισμό του Ντιέγκο Μαραντόνα στο Φιντέλ Κάστρο. Πέθανε ο φίλος μου, ο έμπιστός μου, που με συμβούλευε. Εκείνος που μου τηλεφωνούσε ανά πάσα στιγμή για να συζητήσουμε για την πολιτική, το ποδόσφαιρο, το μπέισμπολ. Ποτέ δεν έκανε λάθος. Για μένα ο Φιντέλ ήταν και θα είναι αιώνιος, ο μοναδικός, ο μεγαλύτερος. Η καρδιά μου πονάει, γιατί ο κόσμος χάνει το σοφότερο όλων. Δεν μπορεί ο καθένας να θάψει μία δικτατορία και να αμφισβητήσει αντιμετωπίζοντας την Αμερικανική αυτοκρατορία. Δεν μπορεί ο καθένας να εξαλείψει τον αλφαβητισμό σε ένα χρόνο. Δεν μπορεί ο καθένας να μειώσει την παιδική θνησιμότητα από 42% σε 4%. Δεν μπορεί ο καθένας να παρουσιάσει περισσότερους από 130.000 γιατρούς, εξασφαλίζοντας ένα γιατρό για κάθε 130 άτομα με το υψηλότερο ποσοστό των γιατρών ανακάτοικο στον κόσμο. Δεν μπορεί ο καθένας να δημιουργήσει τη μεγαλύτερη ιατρική σχολή του κόσμου με 1.500 ξένους γιατρούς ανά έτος και 25.000 απόφοιτους ιατρικών σχολών από 84 χώρες. Δεν μπορεί ο καθένας να στέλνει περισσότερους από 30.000 γιατρούς να εργάζονται σε περισσότερες από 68 χώρες σε όλο τον κόσμο σε περίπου 600.000 αποστολές. Δεν μπορεί ο καθένας να φτιάξει τη μόνη χώρα της Λατινικής Αμερικής χωρίς παιδικό υποσιτισμό. Δεν μπορεί ο καθένας να καταφέρει να δημιουργήσει τη μόνη χώρα της Λατινικής Αμερικής χωρίς το πρόβλημα των ναρκωτικών. Δεν μπορεί ο καθένας να πετύχει να πηγαίνουν όλα τα παιδιά στο σχολείο. Δεν μπορεί ο καθένας να ταξιδέψει στη χώρα του χωρίς να δει ένα παιδί να κοιμάται στο δρόμο. Δεν μπορεί ο καθένας να καταφέρει να παρουσιάσει τη μόνη χώρα στον κόσμο που συναντά την οικολογική βιωσιμότητα. Δεν μπορεί ο καθένας να επιτυγχάνει για το λαό του 79 χρόνια προσδόκιμο ζωής. Δεν μπορεί ο καθένας να δημιουργήσει εμβόλια κατά του καρκίνου. Δεν μπορεί ο καθένας να καταφέρει να έχει τη μόνη χώρα που εξαλείφθηκε η μετάδοση από τη μητέρα στο παιδί του ιού HIV. Δεν μπορεί ο καθένας να καταφέρει να μαζέψει τα περισσότερα Ολυμπιακά μετάλλια στη Λατινική Αμερική. Δεν μπορεί ο καθένας να έχει δεχτεί πάνω από 600 απόπειρες κατά της ζωής του και 11 πρόεδροι των Ηνωμένων Πολιτειών να προσπαθούν να τον ανατρέψουν. Δεν μπορεί ο καθένας να επιβιώνει έπειτα από 50 χρόνια αποκλεισμού και οικονομικού πολέμου. Δεν μπορεί ο καθένας να φτάνει στα 90 του χρόνια με πολύ εξέχουσα θέση στην παγκόσμια ιστορία. Αγαπήθηκε από εκατομμύρια. Παρεξηγήθηκε από τους άλλους, τους λίγους. Αυτό που δεν μπορεί να κάνει κανείς είναι να τον αγνοήσει. Μόλις έμαθε τη φυγή του, ο Ντιέγκο Μαραντόνα χαρακτήρισε το Φιντέλ Κάστρο δεύτερο πατέρα του. Το υπονοούσε με άλλες επίσης δυνατές λέξεις την 3η 28 Ιουλίου 1987, όταν παγκόσμιος πρωταθλητής με ποδοσφαιροπολιτική πράξη έναν χρόνο νωρίτερα στο Μεξικό, ο Ντιέγκο Μαραντόνα είχε συναντήσει τον κομμαντάντε Φιντέλ Κάστρο στο γραφείο του απέναντι από την Plaza Revolution στην Αβάνα. Ο Φιντέλ υπέγραψε το κασκέτο του, το χάρισε στον Ντιέγκο και εκείνος είπε και έγραψε μετά:
Είχα την αίσθηση ότι μιλούσα με εγκυκλοπαίδεια. Η συνάντηση μαζί του ήταν σαν να βρέθηκα στον παράδεισο. Του ανταπέδωσε Χριστούγεννα του 1994, στη δεύτερη συνάντησή τους, μία φανέλα της Εθνικής Αργεντινής με το νούμερο 10 και ο Φιντέλ Κάστρο, εγγράφος λίγους μήνες μετά, ζήτησε από τον Ντιέγκο Μαραντόνα την άδειά του να τη βάλει στο Μουσείο Αθλητισμού της Κούβας. Εκεί βρίσκεται ακόμη, ενώ ο Αργεντινός φύλαρχος και εκείνος όπως και ο Κάστρο είχε το κασκέτο προσωπικό κοιμήλιο. Δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Όχι μόνο επειδή ο Κουβανός βοήθησε τον Αργεντινό και να ξεπεράσει την προσωπική παρακμή με θεραπεία στην Κούβα, αλλά κυρίως επειδή και οι δύο, με φλόγα στα μάτια, λάβα στη σκέψη τους, άλλαξαν τη ροή της ιστορίας και αυτή τους παρέδωσε ηγέτες στους λαούς τους.